Πάτε στο τραπέζι. Είναι και βαρύ. Τι γράφει εδώ, μη φέρνω γυαλιά. Νατάσα Ρογκοζίνα. Η δικιά μας είναι. Άνοιχτο. Κυρία Ευανθία. Τελείωνε πριν ξυπνήσει. Και αν μάθει τίποτα ο Βαγγέλης. Όχου συζήτηση. Το νου σου εσύ. Το έχουν σφραγίσει καλά οι καγκεμπέδες. Τι, αθρακάς. Αχ, έτσι καθώς το άνοιξα με πήρε μια μούχλα κάπως, μια ρωσίλα. Τι έχει μέσα. Ένα πλεχτό. Κάτι παλιοφυλάδες. Κασέτα. Πιπεριές που να την κάψουνε. Όπα, εδώ έχει κεραβασάκι. Γιατί το ανοίξατε. Για να πάρει αέρα. Οι άθλοι τα γράφουνε στη γλώσσα τους να μην καταλαβαίνουμε. Ρώσοι δεν είναι. Σκασμός, τι λέει. Νταραγκάια Νατάσα Κάκτη. Μετάφραση Ρενόντα. Κυρία Ευανθία, έχουν περάσει και κάτι χρόνια από τη φυλάκη. Τα έχω ψιλοξεχάσει. Την κεντρική ιδέα μου φτάνει. Αγαπημένη μας Νατάσα, πώς είσαι. Παρακάτω. Νταβά, πατσιμπαντα, μουσα, μπαλέδα. Στέλνουν σ' όλους δώρα και ευχές. Σ' όλους, ποιους όλους. Τα περιοδικά, οι εφημερίδες και οι κασέτες είναι για σένα. Εννοεί την Νατάσα. Παρακάτω. Το σάλι το πλέξε η μαμά της για την πεθερά της. Την πια. Την πεθερά της. Εσάς εννοεί. Παρακάτω. Και ο σταυρός του μακαρίτη του πατέρα της για τον αραβωνιαστικό της. Το Βαγγέλη θα εννοεί. Προχώρα ρε κι άσε τις ερμηνείες. Για τις πιπεριές δεν λέει. Το φίδι. Και τελειώνει με αγάπες και φιλιά από τη μαμά, τον παππού, τη γιαγιά, τους θείους, τους θείες, τα αδέρφια. Φτάνει. Σύρμα έρχεται.